Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Διαγενομένου του Σαββάτου, Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη ηγόρασαν αρώματα ή να ελθούσε αλήψωση των Ιησού. Και λίαν πρωί της μιας Σαββάτων έρχονται επί των μνημείων ανατίλαντος του ηλίου και έλεγον προς εαυτάς «Αποκυλήσει ημίν των λίθων εκ της θύρας του μνημείου και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι αποκεκύλιστε ο λίθος ήγαρ μέγα σφόδρα και εισελθούσε εις το μνημείον είδονε ανίσκον καθήμενον εν της δεξής περιβεβλημένον στολή λευκή και εξεθαβήθησαν. Ο δε λέγει αυτής μη εκθαμβήσε, Ιησού ζητείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων, ηγέρθιου και στην όδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αλλυπάγεται είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει μας στην Γαλιλαία, εκεί αυτόν όψεστε, καθώς είπεν ημί. Και εξελθούσε έφυγον από του μνημείου, είχε δε αυτάς τρόμο και έκσταση. Και ουδέν υπόν εφοβούντο δόξα τη Αγία και ομοουσίο και ζωπιό και αδιαιρέτω τριάδι, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός Ανέστη
εισελεύσεται ο βασιλεύς της δόξης. Εις έσυν ούτως ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, άρατε πύλαση άρχοντες ημών, και επάρθητε πύλε αιώνιοι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Εις έσυν ούτως της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, άρατε πύλαση άρχοντες ημών, και επάρθητε πύλε αιώνιοι, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Εις έσυν ούτως ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Αναστάσεως ημέρας